Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά, Σάββατο του Λαζάρου σήμερα. Καλή Ανάσταση να έχουμε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που ανοίγει αν πατήσετε τον τίτλο του κινητού σας στο βίντεο. Τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Εντάξει. Άνθρωποι είμαστε και σφάλματα κάνουμε. Λοιπόν, για πάμε να δούμε το θέμα μας. Εδώ υπάρχει ένας έρωτας μεγάλος. Πολύ μεγάλος. Θέλω να είναι τεράστιος αυτός. Ο έρωτας, ανεπανάληπτος. Για πάμε να τον δούμε. Μαύρη τουρμαλίνη. Λευκός χαλαζίας. Αμέθιστος. Και ξεκινάμε αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πω, παιδιά, τι γίνεται τώρα εδώ. Σήμερα είναι η μέρα των σπαθιών. Καιρό είχαμε να τα δούμε. Και καλά κάναμε και είχαμε καιρό να τα δούμε. Εδώ βλέπετε αυτή η καημένη κοπελίτσα τι έχει πάθει, έτσι. Λοιπόν, και είναι κάρτα βάσης, είναι δική σας καρτούλα. Έχει φάει 10 σπαθιά η καημένη. Λοιπόν, τι μας λένε αυτά τα 10 σπαθιά άραγε. Τα 10 σπαθιά δηλώνουν τον πόνο, τον ανίποτο πόνο που μπορεί να προκαλέσει ένας χωρισμός, μία προδοσία και φυσικά για να νιώσει ποτέ κανένας τόσο πολύ δυνατά συναισθήματα είναι από κάποιον άνθρωπο που τον έχει αγαπήσει πάρα πολύ, τον έχει εμπιστευτεί. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα πολύ μεγάλο βάθος θλίψης, αλλά τι όμορφα που το θέτουν οι κάρτες στη συγκεκριμένη ταρό. Ότι όσο μεγάλος και αν είναι ο πόνος που μπορεί να βιώνετε, ποτέ δεν θα φτάσει το μεγαλείο της αγάπης που νιώσατε. Είναι πραγματικά από τις ωραιότερες ερμηνείες, θεωρώ, που αντιστοιχούν στη συγκεκριμένη κάρτα. Έχει έρθει η στιγμή να αναρρώσετε πλέον, γιατί έχουμε δεκάρι, έτσι. Εδώ κλείνει ένας κύκλος, κλείνει ο κύκλος του πόνου και μη βιαστείτε σε καμία περίπτωση. Είναι πιο σημαντικό να επιτρέψετε στον εαυτό σας να μπορέσετε να κάνετε τα πλάνα σας, ούτως ώστε να είστε σίγουρες και σίγουροι για τη στιγμή που θα αποφασίσετε ότι τώρα είμαι έτοιμη, τώρα είμαι έτοιμος να προχωρήσω παρακάτω τη ζωή μου. Σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να φέρει και απελευθέρωση αυτή η κάρτα, έτσι, γιατί πολλές φορές μπορεί να βιώνουμε άσχημα ένα χωρισμό, αλλά αυτός ο χωρισμός μπορεί να ήταν με μία σχέση πολύ καταπιεστική. Οπότε ουδέν κακό αμιγές καλού. Για να δούμε. Τι, παιδιά σας παρακαλώ. Τι γίνεται σήμερα εδώ, πύργος. Πύργος. Οκ, δηλαδή
Δεν ξέρω, μου φαίνεται σαν προσωπικό να κάνω σε κάποιον από εσάς, γιατί είναι τόσο πολύ στοχευμένες ακριβώς ίδιες ενέργειες. Ίδιες ενέργειες, δηλαδή χωρισμός, γκρεμίστηκαν τα πάντα. Δεν έμεινε τίποτα όρθιο. Γιατί ρε παιδιά? Να το σκεφτός ο υπότης ο σπαθής, αυτός τα έκανε όλα, Δίδυμη εδώ, παιδιά μου, δίδυμη. Μπορεί βέβαια να δηλώνει ότι έχετε αδικηθεί, κατάφορα. Και φυσικά εννοείται ότι αν έχετε αδικηθεί, νιώθετε πάρα πολύ άσχημα και επιθυμείτε να δικαιωθείτε. Για να δούμε. Έτσι όπως βλέπω τουλάχιστον τις δικές σας τις κάρτες, σίγουρότατα, έχετε εσείς τουλάχιστον αγαπήσει πάρα πολύ αυτόν τον άνθρωπο. Τώρα, εντάξει. Λοιπόν, να πω επίσης ότι μια και οι δύο από τις τρεις κάρτες που είχαμε ανήκουν στο τρίτο τσάκρα. Το τρίτο τσάκρα είναι το ένστικτό μας. Το λέω συνέχεια και δεν θα κουραστώ ποτέ να το λέω πόσο σημαντικό είναι να το ακούμε το ένστικτό μας. Γιατί μπορεί να μας προστατέψει από πίκρα, από απογοήτευση, από προδοσίες και ούτω καθεξής. Για να δούμε, να περάσουμε στην άλλη πλευρά. Μάλιστα, οκ, και η άλλη πλευρά δεν είναι στα καλύτερά της πάντως. Γιατί εδώ έχουμε το 9 σπαθί, το οποίο δηλώνει τις άγρυπνες νύχτες, το δεν μπορώ να κοιμηθώ, γιατί έχω τύψεις, γιατί έχω ενοχές. Τουλάχιστον αν μη τι άλλο, το να υπάρχει μία συνειδητοποίηση είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είμαστε στο δεύτερο τσάκρα εδώ, είναι τα εσωτερικά συναισθήματα, τα οποία αρκετά είναι από αυτά που μας έχουν γαλουχίσει, έτσι, με αυτά που μας έχουν μεγαλώσει, όπως μας τα έχουν μάθει. Και στην πορεία βέβαια, εντάξει, της ζωής μπορεί να αποφασίσουμε ότι εμείς δεν τα αποδεχόμαστε. Λοιπόν, τώρα, έχει παρόμοια ερμηνεία αυτή η κάρτα, όπως είχε και το 10 σπαθί. Στη συγκεκριμένη ταρό πάντα, έτσι, τη ταρό των τσάκρας. Και λέει ότι όσο βαθύ και αν είναι το συναίσθημα της απελπισίας, ακόμα περισσότερο βαθιά και δυνατή ήταν η αγάπη που νιώσατε. Είναι ένα πέρασμα από τη μία κατάσταση στην άλλη και είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορεί να αγκαλιάζει ο καθένας και να αποδέχεται το συναίσθημά του. Τώρα, έχει την ενέργεια της θλίψης, της ήττας, της απογοήτευσης, της αϊπνίας βέβαια, πολύ έντονες όλες αυτές οι ενέργειες, άρα σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό είστε συντονισμένοι παιδιά. Και κάτι είναι και αυτό, έχει οικογένεια η άλλη πλευρά. Γιατί αν έχει οικογένεια, όλα είναι κατανοητά, έτσι. Δηλαδή ότι έφυγε, δεν ήθελε, αλλά έπρεπε. Βέβαια, να το είπα και εμφανίστηκε η κάρτα, 8 κούπα. Λοιπόν, είναι ακριβώς αυτό που σας είπα, δηλαδή αν όντως υπάρχει οικογένεια ή ξέρετε κάτι, μπορεί να αναφέρεται και στην πατρική οικογένεια, γιατί εδώ στην Ελλάδα ζούμε και έχουμε πάρα πολύ έντονο δέσιμο με την πατρική οικογένεια και έχουμε επίσης και πολύ μεγάλη σχέση οικονομικής εξάρτησης από την πατρική οικογένεια. Πατρική τώρα εντάξει, πατρική, μητρική, ό,τι είναι. Οπότε μπορεί να συντρέχει είτε το ένα είτε το άλλο.
Πάντως να ξέρετε ότι ο άνθρωπος αυτός δεν έφυγε γιατί πραγματικά ήθελε να φύγει από κοντά σας. Έφυγε γιατί έπρεπε να φύγει. Ανωτέρα βία, όπως λέμε. Μάλιστα. Βασιλιάς Σπαθί. Αποφάσισε να γίνει βασιλιάς Σπαθί. Εδώ έχουμε το ζώδιο του υδροχόου. Είναι ο πιο αυστηρός βασιλιάς. Όλα τα βασίζει στη λογική του. Να ξέρετε ότι σας ζηλεύει βέβαια. Σας ζηλεύει πάρα πολύ και το βρίσκω και πάρα πολύ λογικό. Εάν εσείς έχετε ελευθερία και η άλλη πλευρά όχι. Και σας ζηλεύει και οι τιμένος, οι τιμένοι νιώθουν πολύ, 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 πολύ. Μάλιστα, το τσάκρα της καρδιάς όμως ανοιχτό, παιδιά. Γιατί εδώ έχουμε τον τροχό της τύχης. Ο τροχός της τύχης φέρνει καρμικά γεγονότα, παραδοσιακά μια πολύ θετική κάρτα, γιατί όταν κάποιος είναι σε τόσο άσχημη κατάσταση όπως έχουμε δει, γιατί πραγματικά είναι πολύ σημαντικό ότι έχετε ταύτιση στις ενέργειές σας. Δεν υποφέρετε εσείς και η άλλη πλευρά είναι 3 πουλάκια κάθονταν, καθόλου. Υπάρχει και από την άλλη πλευρά και θλίψη και πόνος και απελπισία και μεγάλη προσπάθεια να μπει μπροστά η λογική και να πάει πίσω το συναίσθημα. Για να μπορέσει να ισορροπήσει όλο αυτό, φυσικά εννοείται ότι ξεφεύγει, γιατί όπως σας είπα έχουμε 2 πεντάρια εδώ και ζήλια και ανταγωνισμός υπάρχει και την αίσθηση της ήττας την έχει πάρα πολύ έντονη ο άνθρωπος αυτός, οπότε οκ. Υπάρχουν αυτά τα συναισθήματα πάρα πολύ έντονα. Τώρα, αυτό το πιο σημαντικό μήνυμα που μας δίνει η κάρτα η συγκεκριμένη, ο τροχός της τύχης στη συγκεκριμένη ταρό, λέει ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και προφανώς αυτό κάνει αυτός ο άνθρωπος, οραματίζεται, παιδιά. Έχει ανοιχτό το τσάκρα της καρδιάς και οραματίζεται ότι είστε μαζί και ότι αυτό αξίζει και στους δυο σας, το να είστε μαζί. Και φυσικά, γιατί όχι, γιατί όχι. Θα ανοίξω άλλη μια καρτούλα διευκρινιστική, γιατί η κάρτα αναφέρεται και στο πεπρωμένο, αναφέρεται και σε γεγονότα τα οποία αυτή τη στιγμή εσείς δεν μπορείτε να τα δείτε, σε εξελίξεις, σε δυνατότητες κλπ. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να ανοίξουμε μία διευκρινιστική καρτούλα, να δούμε τελικά θα λειτουργήσει όλο αυτό με το τσάκρα της καρδιάς. Για να δούμε. Δυστυχώς προς το παρόν δεν θα λειτουργήσει, αγαπημένες και αγαπημένοι. Έχουμε τρίτο πεντάρι, δηλαδή και εδώ έχουμε την κάρτα του ανθρώπου που καταρχάς μπορεί να αναφέρεται σε μία σχέση μη κοινωνικά αποδεκτή ή θρησκευτικά αποδεκτή ή από τις οικογένειες, οτιδήποτε και αν είναι αυτό που υπάρχει ανάμεσά σας. Έχει πολύ έντονο στρες, έχει απογοήτευση, έχει δύσκολες, τα πεντάρια έχουν δύσκολες ενέργειες και η απάντηση είναι ότι προς το παρόν τουλάχιστον δεν πρόκειται να πραγματοποιηθεί αυτός ο οραματισμός που κάνει ο άνθρωπος με τον οποίο έχετε ζήσει πραγματικά ένα πολύ μεγάλο έρωτα, ο οποίος, όπως φάνηκε από το άνοιγμά μας, ακόμα κρατά και στη δική σας την καρδιά και στην καρδιά του άλλου ανθρώπου. Εύχομαι να λυθούν όλα αυτά τα θέματα ανάμεσά σας και να μπορέσετε να σμίξετε.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι γίνεται με αυτό το μεγάλο έρωτα της ζωής σας. Μάγος, εσείς, δική σας καρτούλα είναι ο μάγος. Τώρα κάποιος σας έχει μαγέψει, με την καλή έννοια παιδιά, έτσι. Δεν εννοώ κάτι αρνητικό. Μαγεύτηκα από την ομορφιά σου, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Μαγεύτηκα από τον τρόπο που μιλάς, από τον τρόπο που φέρεσαι. Τώρα, είτε η κάρτα μας δηλώνει ότι ερωτευτήκατε παράφορα έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να είναι πολύ χειριστικός, έως ακραία χειριστικός, έως και νάρκισσος. Εκτός από αυτό μπορεί να δηλώνει ότι δυσκολεύεστε να διαχειριστείτε μία κατάσταση. Αναφορικά με μία σχέση φυσικά πάντοτε, έτσι. Για να δούμε παρακάτω. Δεν χάνετε όμως την ελπίδα μέσα σας και πάρα πολύ καλά το κάνετε. Εδώ έχουμε το ζώδιο του υδροχόου, έχουμε αυτό το υπέροχο αστέρι, το οποίο έρχεται να ρίξει ένα φως, μια χτίδα μάλλον φωτός, στην άκρη του τούνελ και είναι η κάρτα της ελπίδας, είναι η κάρτα της πίστης, είναι κάρτα θεραπείας, ψυχής και σώματος. Εγκλωβισμένες είστε ή εγκλωβισμένοι σε μια κατάσταση από την οποία θεωρείτε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Φυσικά αυτό εδώ πραγματικά αναφέρεται στις φυλακές που δημιουργούμε με το μυαλό μας, έτσι. Γιατί και το να είμαστε ερωτευμένοι με έναν άνθρωπο με τον οποίο μάλλον δεν μπορούμε να είμαστε μαζί, αντικειμενικά, και αυτό είναι ένας πολύ πολύ μεγάλος εγκλωβισμός, ο οποίος μπορεί να δυσκολέψει πάρα πολύ τη ζωή μας. Μάλιστα, οκ. Πάμε να δούμε την άλλη πλευρά. Κοιτάξτε εδώ, πένθος και θρήνος, παιδιά. Τον βλέπετε πως είναι αυτός ο καημένος. Άρα έχετε έτσι αντίστοιχες ενέργειες, μπορώ να πω. Και εδώ έχουμε μεγαλύτερη ένταση, έτσι. Το 5 κούπα είναι μια πολύ βαριά συναισθηματικά κάρτα. Πολύ προβληματισμός, απόσταση, πάγωμα της σχέσης και πολύ έντονος προβληματισμός, γιατί πιθανότατα ο άνθρωπος αυτός, προκειμένου να είστε μαζί, μπορεί να πρέπει να θυσιάσει κάτι στη ζωή του ή στη ζωή της. Οπότε χρειάζεται χρόνο προκειμένου να πάρει κάποιες πολύ σημαντικές αποφάσεις. Εσείς δεν κάνετε τίποτα όσο καιρό χρειαστεί ο άνθρωπος αυτός να πάρει αποφάσεις. Δεν ξέρουμε τι απόφαση θα πάρει. Μπορεί να πάρει την απόφαση ότι εγώ θέλω να είμαι μαζί σου και έρχομαι να σε διεκδικήσω, ή μπορεί να θυσιαστεί παραμένοντας εκεί που είναι τώρα. Το βέβαιο είναι ότι υποφέρει πάρα πολύ μακριά σας. Μου λείπεις, δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα. Μάλιστα, 4 πεντάκτηνο. Τώρα αυτό το 4 πεντάκτηνο που είναι η κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας και δεν είναι και ιδιαίτερο θετική για τα αισθηματικά, για το λόγο του ότι η κτήση και η κτητικότητα εξαπλώνεται πέραν των οικονομικών και υλικών αγαθών σε ανθρώπους, σε συναισθήματα και σε καταστάσεις. Άρα δημιουργεί πολύ εύκολα, μπορεί να δημιουργούνται σκηνές υλοτυπίας και καυγάδες.
Μάλιστα, νάτος και ο αρχιερέας εδώ. Ωραία. Πιθανότατα υπάρχει γάμος. Δεν πιστεύω να είναι καθηγητής σας αυτός ο άνθρωπος ή καθηγήτριά σας. Αν είναι, τότε είμαστε ok. Διαφορετικά έχουμε να κάνουμε με γάμο ή με έναν άνθρωπο υπερβολικά συντηρητικό που υπακούει, που έχει μάθει να υπακούει πάντοτε και αυτό συνεχίζει να κάνει. Είναι υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες και μπορεί όντως ανάμεσά σας να υπάρχουν κάποια αντίστοιχα τέτοια εμπόδια. Μάλιστα, έχει αποχωρήσει τιμένος, παιδιά, ή τιμένη, εν πάση περιπτώσει. Πολύ σπαθή, πολύ σπαθή. Προβληματισμός, διλήμματα, ξέρει τι πρέπει να αποφασίσει. Όπα και η μεγάλη ανατροπή έγινε, τώρα αμέσως. Λοιπόν, ξέρει πάρα πολύ καλά τι πρέπει να κάνει, να ξέρετε. Αλλά από φόβο, από ανασφάλεια, από αυτά δεν την παίρνει την απόφαση, κάθεται εκεί και αιωρείται. Το θέμα λοιπόν εδώ είναι το εξής, επειδή αλλάζουμε τελείως ενέργειες, παιδιά, φεύγουμε από την παγωμάρα που έχουν τα σπαθιά, από την παγωμάρα, από τη λογική και πάμε εδώ, φόρτσα τα πανιά, δηλαδή έχετε να περιμένετε μήνυμα, επικοινωνία, κάτι θα γίνει και ξαφνικό απότομα είναι έκπληξη εντελώς, γιατί η κάρτα έχει αυτές τις ενέργειες της έκπληξης, του αναπάντεχου, συνδέεται με τις σύγχρονες επικοινωνίες που είναι τάχιστες και φυσικά σε έναν βαθμό έχει συνδεθεί και με τον κεραυνοβόλο έρωτα η κάρτα. Είναι μια πολύ δυναμική, πώς άλλαξανε παιδιά οι ενέργειες, απίστευτο. Αυτοκράτηρα. Πραγματικά, δηλαδή είναι απίστευτη η αλλαγή αυτή. Η απόλυτη ανατροπή, έχω να πω, είναι λες και μετά από το δίλημμα και τον προβληματισμό και τι να κάνω και ξέρω τι πρέπει να κάνω, αλλά φοβάμαι να πάρω αυτή την απόφαση, δεν είμαι ακόμα έτοιμος ή έτοιμη. Γίνεται μια πολύ μεγάλη επανάσταση. Περνάμε στο 8 μπαστούνι που είναι η κάρτα των μεγάλων αλλαγών και των εκπλήξεων κλπ. Και μετά περνάμε στην υπέροχη και λατρεμένη αυτοκράτηρα που είναι η κάρτα που πάει μπροστά το συναίσθημα και πίσω η λογική. Κάρτα συνυφασμένη με τη δημιουργία, με τη φύση. Είναι το αρχέτυπο της μητέρας, έχει εξαιρετικά, είναι το υψηλότερο σημείο των συναισθημάτων, γιατί είναι η αγάπη, είναι η φροντίδα, είναι η προστασία και φυσικά εννοείται ότι όταν αναφερόμαστε σε έναν σύντροφο ή μία σύντροφο, μέσα μπαίνει και ο αισθησιασμός, μια και η αυτοκράτηρα θέλει να ζει τα πάντα με όλες τις αισθήσεις. Πάρα πολύ μεγάλη ανατροπή. Για πάμε να ανοίξουμε και εδώ μια διευκρινιστική κάρτα. Καλά, σε κάθε περίπτωση βέβαια, εδώ θα υπάρξει επικοινωνία. Τώρα, από εκεί και πέρα, τι κατάληξη θα υπάρξει, θα το δούμε αμέσως τώρα. Σίγουρα μιλάμε για πάρα πολύ μεγάλο έρωτα και όχι μόνο για πολύ μεγάλο έρωτα. Μπορώ να σας πω για μια πάρα πολύ μεγάλη αγάπη. Για να δούμε τι θα γίνει με αυτή την αγάπη. Παιδιά, καταπληκτικό. Εντάξει, έχετε ένα άνοιγμα συγκλονιστικό. Έχουμε τον τρελό. Ναι, δεν ξέρω πώς θα γίνει όλο αυτό. Με ποιον μαγικό συμπατικό τρόπο. Αλλά φαίνεται ότι σας περιμένει ένα υπέροχο καινούριο ξεκίνημα με αυτό το πολύ μεγάλο έρωτα της ζωής σας. Και είναι πάρα πολύ ωραίο, παιδιά, πάρα πολύ ωραίο. Και φυσικά εννοείται σε όποιον και σε όποιον το επιθυμεί, το εύχομαι ολόψυχα να επαληθευτεί το άνοιγμα, γιατί όντως δηλαδή είχε μια απίστευτη πορεία, απίστευτη.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιος είναι ο δικός ο μεγάλος έρωτας. Κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα εδώ, αυτή η υπέροχη βασίλισσα πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρού. Είναι η πιο σταθερή βασίλισσα από όλες. Είναι ο άνθρωπος που θέλει να φροντίζει. Είναι βράχος για τους ανθρώπους της. Θέλει επίσης να έχει καλά οικονομικά και το παλεύει αυτό. Δεν το αφήνει έτσι, δηλαδή κάνει το καλύτερο που μπορεί. Τα πεντάκτηνα έτσι κι αλλιώς συνδέονται πάρα πολύ με τα οικονομικά και τα περιουσιακά. Μπορεί να δηλώνει οτιδήποτε, παιδιά, ότι ένα σχέδιο που είχατε οικονομικό τώρα αρχίζει να αποφέρει καρπούς, ότι μια επιχείρηση, ας πούμε, που μπορεί να θέλατε να στήσετε, είναι η κατάλληλη στιγμή, τώρα θα πάρει μπρος και θα πάει πάρα πολύ καλά. Έχουμε πολύ έντονες τέτοιες ενέργειες εδώ. Σίγουρα πάντοτε οι βασίλισσες δηλώνουν την ωριμότητα, είναι μια κάρτα αυθονίας να ξέρετε, και όσον αφορά φυσικά το ερωτικό κομμάτι, το αισθηματικό, δεν είναι υπεραισθηματίας, έτσι, δεν είναι βασίλισσα κούπα, αλλά είναι σταθερή και ακλόνητη και πιστή και αφοσιωμένη. Παρθένος εδώ, ερημίτης. Μπορεί βέβαια να μας δηλώνει η καρτούλα εδώ ότι νιώθετε πολύ μεγάλη μοναξιά. Νάτι και η αρχιέρεια, μάλιστα. Καλώς την είναι και σ' άργησε. Λοιπόν, η αρχιέρεια μπορεί να μας δηλώνει τα εξής, ότι γενικά όλη αυτή η σχέση, αυτός ο πολύ μεγάλος έρωτας, ήταν και είναι λίγο ομιχλώδης, έως πολύ ομιχλώδης. Το τοπίο δεν είναι ξεκάθαρο, μπορεί να έχουν υποθεί πολλά ψέματα. Η κάρτα υπόσχεται αλήθειες, αποκαλύψεις. Μπορεί επίσης να δηλώνει υπερφορτισμένο συναίσθημα, το οποίο μπορεί να δυσκολεύεστε να διαχειριστείτε, αλλά μπορεί να έχετε και κοντά σας μία γυναίκα η οποία σας στηρίζει πάρα πολύ σε αυτό. Μπορεί να είναι φίλη, μπορεί να είναι μαμά, μπορεί να είναι αδερφή, ό,τι και αν είναι. Μπορεί να είναι και η γιαγιά σας, μια χαρά είναι και αυτό. Και πολύτιμες οι γιαγιάδες. Άρα έχετε να περιμένετε αποκαλύψεις. Εάν από την άλλη νιώσετε αυτές τις ενέργειες της αρχιέρειας οι οποίες είναι παθητικές, αποσύρεται η αρχιέρεια, κάνει ένα βήμα πίσω, ίσως και περισσότερα. Αν το χρειάζεστε για ένα διάστημα εννοείται ότι θα το κάνετε, απλώς μην το αφήσετε να σας πάρει εντελώς μαζί της, μην την αφήσετε. Λοιπόν, για να πάμε να περάσουμε στην άλλη πλευρά, να δούμε τι θα δούμε. Κρίση. Όλα υποσκέψη και αλλαγές. Δικαιοσύνη, παιδιά μου. Εδώ έχουμε το ζώδιο του ζυγού. Μάλιστα. 6 πεντάκτηνα. Ακόλουθος μπαστούνι. Κόσμος. Πολύ μεγάλη αρκάνα έχετε. Ακόλουθος σπαθί. 4 πεντάκτη. Οκ, για να δούμε τι έχουμε μέχρι εδώ. Μία πολύ έτσι έντονα μεταμορφωτική φάση φαίνεται ότι ζει η άλλη πλευρά. Δεν μου είναι και πάρα πολύ ξεκάθαρο το αν όντως έχει
αυτά τα πολύ έντονα συναισθήματα, τα οποία έχουμε στο σημερινό μας θέμα. Βέβαια θα μου πείτε, για να έχουμε 3 κάρτες μεγάλη αρκάνα, εντάξει, σίγουρα μιλάμε για ένα υψηλό σημείο, σε ό,τι και αν είναι, στις ενέργειες. Η κρίση λοιπόν είναι η κάρτα η οποία πολύ συχνά αναφέρεται στην αναγέννηση μιας σχέσης και στις πολύ μεγάλες αλλαγές που μπορεί να συντελεστούν σε μια σχέση. Από εκεί και πέρα κάτι δεν πάει καλά, δηλαδή με την έννοια του ότι για να εμφανιστεί η δικαιοσύνη, σίγουρα κάπου υπάρχουν θέματα ανάμεσά σας. Δεν ξέρω ποια ακριβώς μπορεί να είναι τα εμπόδια. Η δικαιοσύνη είναι ο ηθικός νόμος καταρχάς, είναι ο νόμος του κάρμα, πως ό,τι κάνεις θα γυρίσει πίσω σε σένα, είτε το θες είτε δεν το θες. Γι' αυτό πρεσβεύει και τις ισορροπίες και τις σωστές επιλογές, γιατί ακόμα και το πιο μικρό, το τόσο δά που μπορεί να κάνουμε, θα το βρούμε μπροστά μας και μάλιστα σε ανύποπτο χρόνο. Δεν είχε καλές ισορροπίες αυτή η σχέση. Κάποιος έδινε περισσότερα και κάποιος λιγότερα. Πάθος πολύ έντονο. Έτσι, αυτό το δίνω. Δεν μπορώ να πω ψέματα. Λοιπόν, το πάθος είναι εκεί. Πάρα πολύ δυνατό. Ισχύει ακόμα δηλαδή, δεν έχει περάσει αυτό. Από την άλλη φαίνεται ότι ο άνθρωπος αυτός έχει αποφασίσει ότι αυτός ο κύκλος έχει κλείσει. Αλλά κυρίως τα λόγια το λέει αυτό. Γιατί από τη μία σας παρακολουθεί και από την άλλη σας ζηλεύει. Άρα καταλαβαίνετε. Είναι μεγάλο το μπλοκάρισμα εδώ. Λοιπόν, βέβαια έχουμε και άλλη εκδοχή εδώ με την καρτούλα του κόσμου, ότι μπορεί να είστε το απατηλό, αυτό το όνειρο, που δίνει ζωή σε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί όταν βιώνουμε μια δύσκολη κατάσταση και φτιάχνουμε στο μυαλό μας μια φαντασίωση, ένα όνειρο, ένα στόχο, ζούμε γι' αυτό, ζούμε για να το πετύχουμε αυτό το στόχο. Για να δούμε. Πολύ με δυσκολεύει. Παιδιά, δεν το πιστεύω αυτό που βλέπουν τα ματάκια μου. Παιδιά, επανασύνδεση έχουμε. Άντε και οριακά, παιδιά, 14 του μήνα νομίζω επιτέλους θα γυρίσει ο Ερμής ορθόδρομος. Να ηρεμήσουμε λίγο, Μεγάλη ανατροπή, πραγματικά δεν το περίμενα με τίποτα όμως. Και μάλλον υπερισχύει το σενάριο του ονείρου, ότι είστε ένα όνειρο για αυτόν τον άνθρωπο, ένας στόχος ζωής, σκοπός ζωής. Και φαίνεται λοιπόν εδώ με την καρτούλα μας της επανασύνδεσης ότι κάτι έχετε να περιμένετε. Και αν όντως έρθει αυτό το κάτι, αυτή η επιστροφή και υπάρξουν αυτές οι αλλαγές που είδαμε εδώ με την κρίση, θα είναι και σαν να είναι ένας άλλος άνθρωπος, να ξέρετε. Γιατί η κρίση κάνει τέτοιες διαδικασίες, το να βλέπουμε τον κόσμο με εντελώς διαφορετικά μάτια. Αγαπημένες και αγαπημένοι, πραγματικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα να επαληθευτεί αυτό το άνοιγμα. Να ξέρετε ότι θέλει λίγο οριοθέτηση αυτός ο άνθρωπος όμως, έτσι, γιατί έχω αρκετά σημεία που ξεφεύγει και σίγουρα θέλει οριοθέτηση. Και στο θέμα εδώ της μη ισορροπημένης σχέσης και στο θέμα της ζήλιας, έτσι, δεν είναι κανένας άνθρωπος κτήμα μας και τίποτα δεν είναι κτήμα μας εκτός από τον ίδιο μας τον εαυτό. Λοιπόν, οπότε θέλει οριοθέτηση, να το θυμάστε αυτό. Και σε όσες και σε όσους ταιριάζει αυτό, έτσι, το έχετε παρατηρήσει, φροντίστε να μην το αφήσετε αυτή τη φορά να ξεφύγει. Συγκρατήστε την κατάσταση και βάλτε το όριό σας πολύ νωρίτερα.
Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.